Γεια σας, λέγομαι Γεωργιάνα Πάντσοβα. Χαίρομαι πραγματικά που βρίσκομαι εδώ μαζί σας. Ίσως θα ήταν καλύτερα να έρθετε λίγο πιο μπροστά στις μπροστινές θέσεις, καθώς δεν είμαστε τόσοι πολλοί, για να νιώθουμε πιο κοντά και πιο ζεστά και για να μην χρειάζεται να φωνάζουμε και να μιλάμε τόσο δυνατά. Χαίρομαι πολύ που σας βλέπω. Είναι τιμή μου για μένα να βρίσκομαι εδώ μαζί σας. Δίπλα μου έχω τον κύριο Σβέτλοβαρ Τζέλεφ, που είναι ο Διευθυντής του Εθνικού Κέντρου Βιβλίου στην Βουλγαρία και όχι μόνο. Αποτελεί μια εμβληματική προσωπικότητα στις βουλγαρικές διπλωματικές σχέσεις και προωθεί την λογοτεχνία μας στο εξωτερικό εδώ και 2 δεκαετίες. Είναι επίσης ο ιδρυτής του κύριου οργανισμού για την προώθηση της λογοτεχνίας μας στην αγγλόφωνη αγορά. Διδάσκει επίσης στο Πανεπιστήμιο, στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα που αφορά την μετάφραση και την επιμέλεια. Είναι επίσης κριτικός λογοτεχνίας και δημοσιογράφος στο ραδιόφωνο. Έχει πολλές ιδιότητες λοιπόν. Είναι μεγάλη χαρά να τον έχουμε μαζί μας. Όσο για μένα, εγώ διευθύνω ένα πρακτορείο λογοτεχνικό στη Σόφια που βρίσκεται εδώ και 5 χρόνια στην Σόφια. Εκπροσωπούμε συγγραφείς από το χώρο της μυθοπλασίας, μη μυθοπλασίας, ποίησης, παιδικών βιβλίων. Έχουμε λοιπόν δημοσιεύσει πάρα πολλούς τίτλους σε πολλές γλώσσες σε όλο τον κόσμο. Διοργανώνουμε επίσης την υποτροφία λογοτεχνίας στη Σόφια. Χαίρομαι λοιπόν που βλέπουμε επιτέλους τα πρώτα απτά αποτελέσματα του να είμαστε ως χώρα τιμόμενη χώρα σε μία εκδήλωση που δεν ήμασταν εδώ και πολλά χρόνια. Θα σας παρουσιάσω τι συμβαίνει στην αγορά μας, στο λογοτεχνικό προσκήνιο και θα ξεκινήσω με κάποια στοιχεία και δεδομένα. Θα παραλείψω κάποια σημεία γιατί ίσως δεν τα χρειάζεστε. Για παράδειγμα, δεν χρειάζεστε το χάρτη της Βουλγαρίας, είναι γείτονα χώρα. Βρισκόμαστε λοιπόν στα Ανατολικά Βαλκάνια. Η χώρα ιδρύθηκε το 681. Η έκταση της χώρας είναι 110.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα και ο πληθυσμός μας είναι περίπου 7 εκατομμύρια και οι μισοί ζουν στην πρωτεύουσα στη Σόφια. Για τη γλώσσα μας χρησιμοποιούμε το κυριλικό αλφάβητο που το βλέπετε στην οθόνη και ανήκει στις νότιο-σλαβικές χώρες και εκτός από τους Βούλγαρους επίσης έχουμε διάφορες άλλες πληθυσμιακές ομάδες, Τούρκους, Ρωμά, Αρμένιους, Ρώσους, Έλληνες, Ρουμάνους και επίσης έχουμε φιλοξενήσει πολλούς Ουκρανούς τα τελευταία χρόνια. Η ιστορία μας είναι μέρος της παράδοσής μας και του πολιτισμού μας. Για πολλούς αιώνες ήμασταν για πολλούς αιώνες ανήκαμε στην Οθωμανική Αυτοκρατορία και στα τέλη του 19ου αιώνα αποκτήσαμε την ανεξαρτησία μας. Από τότε αποτελήσαμε μέλος της Σοβιετικής Ένωσης μέχρι τα τέλη του 20ου αιώνα, μετά την πτώση του τείχους του Βερολίνου και από τότε είμαστε η δημοκρατική χώρα που είμαστε τώρα.
Το 2004 γίναμε μέλη του ΝΑΤΟ και το 2007 προσχωρήσαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τι είναι σημαντικό για μας μετά από αυτή την ιστορική αναδρομή? Είναι το γεγονός ότι γεωγραφικά πάντοτε αποτελούσαμε ένα σταυροδρόμι Ανατολής και Δύσης, και αυτό το βλέπουμε παντού στην κουλτούρα μας, στον πολιτισμό μας, στην αρχιτεκτονική μας, στη λογοτεχνία μας, στην κουζίνα μας και θρησκευτικά φυσικά, γιατί έχουμε πολλούς μουσουλμάνους που ζουν στη χώρα μας. Η Σόφια είναι 3 φορές μεγαλύτερη όσον αφορά τον πληθυσμό της από τις άλλες 2 μεγάλες πόλεις, τη Φιλιππούπολη και τη Βάρνα. Ας περάσουμε κατευθείαν στην παρουσίαση της αγοράς βιβλίου στην χώρα μου. Σύμφωνα με τα τελευταία στατιστικά της προηγούμενης εβδομάδας, αναμένουμε να φτάσουμε να έχουμε ετήσια έσοδα από τις εκδόσεις που θα είναι πάνω από 240 εκατομμύρια ευρώ για φέτος. Οι εκδοτικοί οίκοι που είναι ενεργοί είναι πάνω από 200 και εκδίδουν χιλιάδες νέους τίτλους κάθε χώρα. Αυτοί οι 200 εκδοτικοί οίκοι είναι οι επίσημα εγγεγραμμένοι από τους 1.400 εκδότες, πολλοί από τους οποίους δεν είναι ενεργοί. Η μεγαλύτερη παραγωγή γίνεται από εκδοτικούς οίκους όπως Κολύμπρι, Σιέλα και Χέρμες. Αυτοί ασχολούνται κυρίως με μυθοπλασία, μη μυθοπλασία, εκπαίδευση, και υπάρχει επίσης η Προσβέτα Σόφια που είναι ένας από τους πιο παλιούς εκδοτικούς οίκους. Έχουμε περίπου 600 βιβλιοπωλεία σε όλη τη χώρα. Από το 2024, 6% περίπου έχουν ανοίξει καινούρια. Τα 415 ανήκουν σε ιδιώτες. Έχουμε επίσης και μεγάλες αλυσίδες βιβλιοπωλείων, κυρίως το Σιέλα, το Χέρμες, Χέλικον, η Χελικόν και η Σιέλα και η Έρμενς υπάρχουν σε πολλές πόλεις. Σύμφωνα με το επίσημο Ινστιτούτο, φαίνεται ότι δημοσιεύουμε και εκδίδουμε περίπου 8.500 τίτλους κάθε χρόνο, δηλαδή 500 με 800 αντίγραφα κατά μέσο όρο. Θα ήθελα να προσθέσω κάτι και να διακόψω, γιατί είναι σημαντικό. Βλέπετε αυτά τα νούμερα από το 500 έως το 800 που σας είπα, αλλά έχουμε και τίτλους συγγραφέων που έχουν πωλήσεις 200.000, που είναι οι μεγαλύτερες πωλήσεις, όπως το Harry Potter ή ακόμη και από τον Dan Brown. Υπήρχε μία αύξηση στις ελληνικές πωλήσεις μετά την πανδημία, ιδίως στα έντυπα βιβλία. Στα τέλη του 2025 είχαμε μία πτώση στις πωλήσεις. Είναι μια δύσκολη χρονιά φέτος, θα δούμε τι θα γίνει. Τα audiobooks αυξάνονται και τα ηλεκτρονικά βιβλία καταλαμβάνουν ένα μεγαλύτερο μερίδιο της αγοράς. Η μέση τιμή βιβλίων αυξάνεται. Θα ήθελα να προσθέσω, από την 1η Ιανουαρίου είμαστε μέλη της ζώνης Elrzon και αυτό αλλάζει
είμαστε μέλη της Ευρωζώνης, οπότε αλλάζει τον πληθωρισμό και τις αγορές. Η μία μέση τιμή για τα βιβλία είναι 12,5, από 12,5 έως 7,5 και για τα ηλεκτρονικά βιβλία 4,5 ευρώ. Όσον αφορά του τι δημοσιεύουμε, τι εκδίδουμε και τι όχι, βλέπουμε οι μετεφρασμένοι τίτλοι από τις μεγάλες γλώσσες, δηλαδή τα αγγλικά, τα γαλλικά, τα γερμανικά και άλλες, καλύπτουν 74% των τίτλων στην αγορά. Βλέπετε την κατανομή αναγλώσσα. Οι βουλγαρικοί τίτλοι, δηλαδή τα βιβλία που γράφονται από σύγχρονους βουλγάρους συγγραφείς, καταλαμβάνουν 26% των εκδόσεων. Όσον αφορά το νόμο για την προστασία των δικαιωμάτων, έχουμε τον γενικό κανόνα της προστασίας για 70 χρόνια μετά το θάνατο του συγγραφέα. Τα κύρια κανάλια απολύσεων και διανομής εξαρτώνται σε μεγάλο βαθμό στα φυσικά βιβλιοπωλεία, σε γωνιές βιβλίων και σε άμεσες πωλήσεις εκδοτών. Μπορεί να έχουν το δικό τους ιστότοπο. Οι εκθέσεις βιβλίων θα εξανάρθουν σύντομα. Θα ήθελα να πω κάτι που είναι πολύ σημαντικό. Λόγω των νομοθεσιών δεν έχουμε σταθερή τιμή στα βιβλία, που είναι πολύ σημαντικό για την διανομή. Πολλοί Βούλγαροι εκδότες κάνουν πολλές προωθήσεις και εκπτώσεις στα βιβλία τους στο διαδίκτυο και στον ιστότοπό τους και αυτό επηρεάζει την αγορά. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Συζητήσαμε για τις σταθερές τιμές, αλλά υπάρχει σύμφωνα με την νομοθεσία μας δεν έχουμε σταθερή τιμή. Και είμαι ένας από αυτούς που τους αρέσουν τα λογοτεχνικά βραβεία. Υπάρχουν κάποιοι που λένε ότι υπάρχουν πάρα πολλά, αλλά εγώ πιστεύω ότι δεν υπάρχουν αρκετά λογοτεχνικά βραβεία, γιατί αποτελούν την καλύτερη δυνατότητα για να προωθήσεις τα βιβλία στο προσκήνιο. Υπάρχουν βιβλία που φτάνουν τους 80.000 πωλήσεις ετησίως. Είναι αδύνατο να φτάσεις αυτές τις πωλήσεις. Φυσικά έχουμε πρόβλημα με τους κριτικούς που δεν λειτουργούν όπως όλο τον κόσμο και γι' αυτό το λόγο οι τιμές είναι τόσο σημαντικές. Είναι σημαντικό να δούμε πώς οι εκδότες εκτός Βουλγαρίας θα μπορέσει να βρει έναν συγγραφέα που να τους ενδιαφέρει και οι μεγάλες τιμές μας είναι οι εθνικές μας τιμές που τις θέτει το Υπουργείο Πολιτισμού και ο Δήμος Φιλιππούπολης, γιατί ήταν ο πρώτος που δημιούργησε αυτή την τιμή και ονομάζεται βραβείο Χρήστου Τζάνεφ. Ο Χρήστο Τζάνεφ ήταν ο πρώτος εκδότης μας τον 19ο αιώνα. Αυτό το βραβείο Χρήστο Τζάνεφ αφορά όλους που εμπλέκονται στο οικοσύστημα του βιβλίου και είναι πολύ σημαντικό βραβείο. Το δεύτερο βραβείο, η δεύτερη θέση, είναι το βραβείο για το μυθιστόρημα της χρονιάς, που είναι ένα από τα πιο σημαντικά βραβεία για την Βουλγαρία. Βραβεύει το καλύτερο μυθιστόρημα της χρονιάς.
Στις 11 Μαΐου θα γίνει η απονομή φέτος στη Σόφια, θα δούμε ποιος θα το πάρει. Είναι πολύ σημαντικό για μένα, ιδίως για τους ξένους εκδότες, αυτό το βραβείο. Είναι σημαντικό γιατί σε διεθνείς αγορές οι περισσότεροι εκδότες συνήθως χρειάζονται μυθιστορήματα, όχι διηγήματα. Εγώ αγαπώ πολύ τα διηγήματα, αλλά όλοι ξέρουμε πόσο δύσκολα είναι στις πωλήσεις. Το τρίτο βραβείο είναι και πάλι ένα εθνικό βραβείο που ονομάζεται Περότο, που το χορηγεί το Εθνικό Ινστιτούτο Πολιτισμού και καλύπτει την πρόζα, την ποίηση, τα παιδικά βιβλία και για τις μεταφράσεις βιβλίων από τα βουλγαρικά σε άλλες γλώσσες. Πρόκειται για ένα μοναδικό βραβείο, το μόνο βραβείο που έχουμε για τις μεταφράσεις βουλγαρικών έργων σε άλλες γλώσσες. Στη συνέχεια έχουμε το βραβείο Γιορντάν Ραντίτσκοφ και πολλά άλλα τέτοια βραβεία. Ένα από τα αγαπημένα μου είναι το βραβείο της Southern Spring, της Νότιας Άνοιξης, και αφορά τους αυτούς που πρωτοεμφανίζονται στο χώρο της λογοτεχνίας και ξεκίνησε εδώ και πολλά χρόνια. Ξέρετε πόσο δύσκολο είναι όταν είσαι πρωτοεμφανιζόμενος στο χώρο της λογοτεχνίας. Όλοι θέλουν να δούνε το καινούριο όνομα που θα λάβει αυτό το βραβείο στην αγορά μας και από το εξωτερικό. Το άλλο σημαντικό βραβείο είναι της ποίησης και είναι το βραβείο Ιβάν Νικόλοφ. Έχουμε και άλλα τέτοια βραβεία, αλλά αυτό είναι το μόνο εθνικό μας βραβείο. Και είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο και ξεχωριστό για όσους αγαπούν την ποίηση. Ιδρύθηκε από την Μπουζάνα Πόστουβα, τον ιδρυτή του μεγαλύτερου εκδοτικού οίκου στην Βουλγαρία που έχουμε. Το άλλο βραβείο είναι του Ελίας Κανέτη. Ο Ελίας Κανέτη είναι ο μόνος βραβευμένος με Νόμπελ βραβείο που γεννήθηκε στην Βουλγαρία. Είναι Γερμανός συγγραφέας βέβαια, αλλά γεννήθηκε στη Βουλγαρία. Είναι μια κοσμοπολιτική προσωπικότητα. Το βραβείο Ελίας Κανέτη είναι πάρα πολύ σημαντικό, είναι διετές βραβείο. Και το τελευταίο είναι το βραβείο Helikon. Helikon είναι η πιο παλιά αλυσίδα βιβλιοπωλείων μας. Υπάρχει εδώ και 20 χρόνια, περισσότερα από 20 χρόνια. Έχει 2 βραβεία. Το βραβείο της Κριτικής Επιτροπή και κάθε μήνα έχουν ένα υποψήφιο και στο τέλος της χρονιάς έχουν 12 υποψήφια βιβλία, αλλά στις 12 Απριλίου δίνουν και το βραβείο των αναγνωστών και από αυτά τα 12 υποψήφια βιβλία δίνουν το βραβείο των αναγνωστών. Οι αναγνώστες δίνουν τα δικά τους χρήματα ο καθένας για αυτό το βραβείο που ονομάζεται το βιβλίο το λουλούδι, το άνθος του Έλικον. Ας περάσουμε τώρα στις κύριες λογοτεχνικές εκδηλώσεις που λαμβάνουν χώρα. Για να δούμε τι είδους βιβλία δημοσιεύονται. Τη δεκαετία του 90, μετά από αυτήν τη νέα περίοδο της δημοκρατίας και το τέλος του ψυχρού πολέμου, είχαμε 10-20 χρόνια μεταφράσεων από τις μεγάλες γλώσσες, από αγγλικά, ισπανικά, που δεν ήταν προσβάσιμα σε εμάς λόγω του κομμουνισμού.
Όσον αφορά τους σύγχρονους συγγραφείς, είχαμε μία έκρηξη, θα λέγαμε, συγγραφείς, και έτσι φτάσαμε σε νέες τάσεις, όπου είχαμε πλέον νέα θέματα, νέα πλοκή και μας άρχισε να μας ενδιαφέρει η λογοτεχνία από άλλες πιο μικρές χώρες και πιο μικρές γλώσσες. Και όσον αφορά τους δικούς μας συγγραφείς, αρχίσαμε να έχουμε μια πιο προσγειωμένη προσέγγιση στην λογοτεχνία όσον αφορά και την εικονογράφηση και το design. Και τώρα πλέον οι νέοι αναγνώστες άρχισαν να ενδιαφέρονται για τα graphic novels και για τα comic, όπως συμβαίνει και σε άλλες χώρες, στη Σερβία και στη Ρουμανία, αλλά ναι, και στην Ελλάδα. Τα κόμικ και τα graphic novel είναι πολύ δημοφιλή, αλλά δεν τα έχουμε στην παράδοσή μας. Γιατί την περίοδο του σοσιαλισμού δεν υπήρχε καμία παράδοση για τα κόμικ. Η λογοτεχνία του φανταστικού είναι αρκετά δημοφιλής, ιδίως από το εξωτερικό. Στη χώρα μου οι αναγνώστες διαβάζουν πολύ μυθοπλασία, είτε σύγχρονους βούλγαρους συγγραφείς, είτε μεταφρασμένα βιβλία. Ας δούμε τώρα τι γίνεται εδώ. Τη δεκαετία του 90 δεν υπήρχε κανένα βιβλιοπωλείο. Τα καλύτερα βιβλιοπωλεία βρισκόταν στο κέντρο της πόλης και όλα τα βιβλιοπωλεία έγιναν τότε ακαταστήματα για άλλα αγαθά, για παπούτσια ή για ρούχα. Και υπήρχε κάποια στιγμή που δεν υπήρχε ούτε ένα βιβλιοπωλείο στο δρόμο και πουλούσαμε τα βιβλία στο δρόμο σε μικρούς πάγκους. Υπάρχει μια πλατεία στην Σόφια, όπου εκεί κάναμε και στήσαμε την αγορά βιβλίων. Εκεί μπορούσε να βρει κάποιος βιβλία. Υπαίθριο λοιπόν βιβλιοπωλείο, ήταν μια φοβερή λοιπόν αυτή η περίοδος, η δεκαετία του 90, αλλά τώρα η Χέλικον δημιούργησε τη δικιά της αλυσίδα και έχουμε περισσότερα από 600 βιβλιοπωλεία σε όλη τη χώρα. Αλλά η δεκαετία του 90 ήταν μια φρικτή περίοδος και δεν μπορούσαμε να μιλήσουμε τότε για τα βιβλία. Αλλά βέβαια υπήρχαν και με σημαντικές εκθέσεις βιβλίων που τις διοργάνωναν οι σύνδεσμοι εκδοτικών οίκων. Έχουμε αυτή τη στιγμή την έκθεση του Δεκεμβρίου και ελπίζουμε ότι ο κύριος Μπακουνάκης θα έχει το stand της Ελλάδας εκεί. Και εκεί συμπεριλαμβάνουμε όλους τους σημαντικούς εκδοτικούς οίκους σε αυτήν την έκθεση. Όπως βλέπετε εκεί στα δεξιά στη φωτογραφία, αυτό είναι το Εθνικό Παλάτι Πολιτισμού. Εμείς ανήκουμε σε αυτό και η έκθεση βιβλίου διεξάγεται σε αυτό το κτίριο, στους 4 ορόφους του. Η άλλη εκδήλωση γίνεται την έκθεση, την αποκαλούμε την εαρινή έκθεση βιβλίου και διεξάγεται έξω από το παλάτι, στον κύριο αυτό οδικό άξονα της Σόφιας, όπως βλέπετε. Συνήθως διεξάγεται από τις 24 Μαΐου, που είναι η ημέρα του αλφαβήτου μας, έως την 1η Ιουνίου.
Περισσότεροι από 170 εκδότες συμμετέχουν εκεί. Έχουμε και άλλες εκθέσεις βιβλίων σε διάφορες πόλεις της Βουλγαρίας, όπως τη Φιλιππούπολη, τη Βάρνα, το Μπότεβγκραντ και αλλού. Φυσικά έχουμε και κάποιες τοπικές εκδηλώσεις, όπως μικρές εκθέσεις βιβλίων. Αλλά για να μπορέσουμε να προσεγγίσουμε το κοινό, το πιο σημαντικό είναι τα φεστιβάλ, όπου μπορεί ο αναγνώστης να συναντήσει τον αναγνώστη. Το μεγαλύτερο φεστιβάλ είναι το Διεθνές Λογοτεχνικό Φεστιβάλ της Σόφιας, που λαμβάνει χώρα ταυτόχρονα με την Διεθνή Έκθεση Βιβλίου της Σόφιας το Δεκέμβριο. Έχουμε επίσης και κάποια τοπικά αλλά πολύ σημαντικά φεστιβάλ, όπως της Φιλιππούπολης που λαμβάνει χώρα τον Ιούνιο, που ονομάζεται Αναγνώσεις της Φιλιππούπολης και περιλαμβάνει 20 με 30 εκδηλώσεις κατά τη διάρκεια του, που είναι μία εβδομάδα. Είναι πανέμορφο να βρίσκεσαι εκεί. Μια άλλη πολύ ενδιαφέρουσα εκδήλωση αφιερωμένη στην πίεση, την ονομάζουμε Ανάγνωση από κοντά. Υπάρχουν εκδηλώσεις όλη τη χρονιά, αλλά ένα τελικό φεστιβάλ στις αρχές του Ιουνίου. Και φέτος θα είναι η τρίτη χρονιά του νέου φεστιβάλ που λαμβάνει η χώρα στο Μπουργκάς. Είναι το Διεθνές Φεστιβάλ της Μαύρης Θάλασσας, που ενώνει την Βουλγαρία, τη Γεωργία, την Τουρκία, την Ουκρανία και τη Ρουμανία. Είμαι ένας από τους ιδρυτές αυτού του φεστιβάλ και διευθυντής του καλλιτεχνικού προγράμματος, και προσκαλούμε με λογοτέχνες και όχι μόνο εκδότες και από τις 5 χώρες. Έχουμε αναγνώσεις, επαγγελματικά πάνελ που αναφέρονται σε διάφορα θέματα, την κατάσταση της χώρας μας, την αγορά μας, τα μεγαλύτερα προβλήματα που έχουμε στον χώρο των εκδόσεων στην Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο. Προσκαλούμε επαγγελματίες από άλλες χώρες, για παράδειγμα την Κατερίνα Ράμπεν από το Ζούρκαμ, θα συμμετέχει φέτος στο φεστιβάλ ο Κούκαλ Μακλάους, που είναι ένας θρυλικός λογοτεχνικός εκπρόσωπος από το Ηνωμένο Βασίλειο. Η Άννα Μπέρμπαν Κτάχοφ, που είναι η υπεύθυνη της Ευρωπαϊκής Ομοσπονδίας των Εκδοτών, μπορείτε να την συναντήσετε. Η Τζέσικα Ζάγκερ, που θα συμμετέχει και εδώ στο πρόγραμμα, θα είναι και εκείνη στο φεστιβάλ, γιατί είναι πολύ σημαντικό άτομο για την νομική βάση των εκδόσεων. Και τέλος, το σλόγγαν του φεστιβάλ είναι ότι η Μαύρη Θάλασσα μιλά για την ελευθερία, γιατί όλες οι χώρες σε αυτή την περιοχή το θέμα της ελευθερίας είναι ένα πρόβλημα. Φυσικά υπάρχουν διαφορετικά επίπεδα ελευθερίας, άλλη είναι η κατάσταση στην Τουρκία ή στη Γεωργία, στην Ουκρανία έχουμε πόλεμο. Η ελευθερία λοιπόν είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα για εμάς. Το άλλο φεστιβάλ διεξάγεται στη Σόφια, είναι οι λογοτεχνικές συζητήσεις
της Σόφιας που λαμβάνει η χώρα την Άνοιξη και το φθινόπωρο. Προσκαλούν πολύ σημαντικές προσωπικότητες από το χώρο της λογοτεχνίας. Ο Τσουκάρτσοφ ήταν πριν από 2 χρόνια, πέρσι. Ήταν ο Σιχάντο Κουτρουάτα, η Μαρία Στεπάνοβα. Ένα πολύ δυνατό πρόγραμμα. Φέτος έχουμε Πόλιντς και η Ακαμουράτα από την Ιαπωνία. Υπάρχει και το επαγγελματικό πρόγραμμα. Φέτος αφορά το φεστιβάλ Πασαπόρτα στις Βρυξέλλες, το φεστιβάλ στη Λουμπλιάνα, στο Εδιμβούργο, το φεστιβάλ Κόρναντ στην Κρακοβία κτλ. Όσον αφορά το φεστιβάλ, νομίζω ότι είπαμε αρκετά. Γιατί όπως είπα πριν 2 μέρες στη συνέντευξη τύπου, εκδηλώσεις όπως οι διεθνείς εκθέσεις βιβλίων γίνονται ολοένα και πιο σημαντικές για εμάς, για να μπορούμε να συναντηθούμε, να έρθουμε πιο κοντά ο ένας με τον άλλον, να γνωριστούμε καλύτερα, να εμπιστευτούμε ο ένας τον άλλον και να δημιουργήσουμε αυτές τις ισχυρές συνδέσεις. Το Διεθνές Λογοτεχνικό Φεστιβάλ της Σόφιας είναι το μεγαλύτερο που λαμβάνει η χώρα κάθε χρόνο το Δεκέμβριο. Το 2024 προσπαθήσαμε να συνεργαστούμε με τον Σύνδεσμο Βιβλίων της Βουλγαρίας και δημιουργήσαμε την υποτροφία λογοτεχνίας. Πρόκειται για μια διεθνή υποτροφία. Είχαμε περισσότερους από 16 εκδότες που συμμετείχαν, που έρχονται μαζί μας γιατί θέλουν να δημιουργήσουν τις διεθνείς συνεργασίες. Και μετά από αυτό, ας επιστρέψουμε και πάλι στο θέμα των μεταφράσεων. Μπορείτε να επισκεφτείτε το stand της Βουλγαρίας, όπου έχουμε μεταφρασμένα τα βουλγαρικά βιβλία στα ελληνικά, αλλά και το αντίστροφο από τα ελληνικά στα βουλγαρικά. Υπάρχουν κάποιοι τίτλοι που θα παρουσιαστούν σε όλο το πρόγραμμα εδώ, στο οποίο επιμεληθήκαμε. Μπορείτε να βρείτε τις παρουσιάσεις των συγγραφέων εδώ στο πρόγραμμα. Την Αλένα Λέξια, που μεταφράζεται και από το βακχικό, τη Ρενέ Καραμπάς, που εκδόθηκε πριν 2 μέρες μόνο, με μια σύντομη συλλογή πρόζας, με μετάφραση του Σπύρο Πάπα. Έχουμε επίσης την μετάφραση τη μετάφραση της Ίνα Βαλχάνοβα, με μετάφραση του Χρήστο Χαρτοματσίδη. Το τελευταίο είναι I Don't Know You, της Θεοδόρας Δήμοβα. Και επίσης το Time Shelter του Georgi Gospodinov, το οποίο μεταφράστηκε από την Αλεξάνδρα Ιωαννίδου. Μου άρεσε πάρα πολύ το εξώφυλλο αυτού του βιβλίου, το είδα στο stand του Ίκορου. Και το τελευταίο βιβλίο είναι της Ιωάννα Μπούκοβα, που μιλάει και γράφει στα ελληνικά, που θα κάνει και το άνοιγμα και που θα κάνει την επίσημη έναρξη του περιπτέρου μας αργότερα σήμερα.
Χρειαζόμαστε κάποια κανάλια υποστήριξης για την λογοτεχνική παραγωγή, όπως για παράδειγμα το Εθνικό Πολιτιστικό Ταμείο. Πάντοτε επίσης βασιζόμαστε στους διεθνούς φίλους μας από την Ευρώπη. Ο κύριος Ζέλεφ είναι ο πρόεδρος του Εθνικού Κέντρου Βιβλίου της Βουλγαρίας, καθώς επίσης το Υπουργείο Πολιτισμού είναι μέλος του δικτύου Τραντούκι. Βασιζόμαστε και σε αυτούς επίσης. Το Εθνικό Κέντρο Βιβλίου της Βουλγαρίας καταρτίζει καταλόγους με σύγχρονους συγγραφείς πρόζας και παιδικών βιβλίων που μπορείτε να βρείτε στο ιστότοπο του κέντρου. Τέλος, το Εθνικό Πολιτιστικό Ταμείο κάνει μία πρόκληση για να υποστηρίξει την μετάφραση βουλγαρικών τίτλων σε ξένες γλώσσες. Πρόκειται για ένα αντιφατικό πρόγραμμα που απαιτεί βοήθεια και υποστήριξη. Μπορώ να το πω αυτό δημοσίως, ναι. Προσπαθούμε να βελτιώσουμε αυτό το πρόγραμμα τα τελευταία χρόνια, γιατί είχαμε εξαιρετικά αποτελέσματα, αλλά χρειαζόμαστε ακόμη και τώρα βοήθεια για να μας βοηθήσει να μεγαλώσουμε με θέματα εγγραφής και επικύρωσης. Και όχι μόνο εμείς το χρειαζόμαστε, αλλά επίσης και οι φίλοι μας από το Ίδρυμα Next Page, οι οποίοι είναι δραστήριοι εδώ και 20 χρόνια και υποστηρίζουν συνέδρια, καλλιτεχνικά προγράμματα, υποτροφίες μετεφραστών. Είναι πάρα πολύ δραστήριοι και συνεργαζόμαστε μαζί προς τη μία κοινή κατεύθυνση. Και φυσικά ανέφερα και πριν το Ίδρυμα Ελίζαμπεθ Κόστοβα. Μπορείτε να επισκεφτείτε τους ιστοτόπους τους για να δείτε τι κάνουν πάντοτε. Είναι ένα καλό σημείο επαφής. Θα ήθελα να προσθέσω κάτι σχετικά με το Εθνικό Πολιτιστικό Ταμείο. Είναι πολύ σημαντικά τα υποστηρικτικά προγράμματα μετάφρασης που διαθέτει. Δυστυχώς στη Βουλγαρία σήμερα είναι η μοναδική πηγή ενίσχυσης και χρηματοδότησης για τις μεταφράσεις που έχουμε σήμερα. Η πολιτική κρίση είναι μόνιμη εδώ και κάποια χρόνια και δεν υπάρχει κρατικός προϋπολογισμός, οπότε δεν μπορούμε να ανοίξουμε τα προγράμματα πριν από τον Ιούλιο. Και το ίδιο θα συμβεί και φέτος. Και πάλι το πρόγραμμα ίσως να ανοίξει τον Ιούλιο και θα μπορούσατε να υποβάλλετε αιτήσεις έως τις αρχές του Σεπτεμβρίου. Το πρόγραμμα συνήθως δίνει περίπου 170.000 για να υποστηρίξει τα βιβλία και ανάλογα με το project μπορεί να φτάσει μέχρι 15.000 ανά project. Ναι, δεν είναι εύκολο να συμπληρώσεις όλα τα έγγραφα για πολλούς λόγους. Ένας από αυτούς είναι ότι το πρόγραμμα μετάφρασης είναι μέρος από άλλα προγράμματα του Εθνικού Πολιτισμικού Ταμείου που απευθύνεται σε βουλγαρικούς οργανισμούς. Αυτό το πρόγραμμα διαφέρει. Λειτουργεί ως όλα τα άλλα προγράμματα, αλλά έχουμε αυτά τα προβλήματα όσον αφορά την υποβολή αιτήσεων και παρόλα αυτά προσπαθούμε να το διευκολύνουμε και να το διαφοροποιήσουμε. Αλλά σας παρακαλώ, ελάτε να συμμετέχετε, να υποβάλλετε αίτηση, γιατί αυτό θα είναι το μήνυμά μας προς τους πολιτικούς, να κατανοήσουν πόσο σημαντικό είναι να υποστηρίξουν τη λογοτεχνία μας.
Φτάνοντας στο τέλος, θα ήθελα να αναφέρω και μία διαφάνεια ακόμα, γιατί βλέπουμε όλο ένα και περισσότερες μεταφράσεις τα τελευταία 3 χρόνια, περίπου 15 με 17 τίτλοι μεταφράζονται, και αυτό είναι το αποτέλεσμα των συλλογικών προσπαθειών των οργανισμών που αναφέραμε, δηλαδή το Ίδρυμα Next Space, το Elizabeth Kostova, και όχι μόνο. Είναι ένα οικοσύστημα λοιπόν που μπορεί να έχει καλά αποτελέσματα, όπως είδαμε. Οι βουλγαρικοί τίτλοι λοιπόν έχουν μεταφραστεί σε περισσότερες από 30 γλώσσες. Του χρόνου θα έχουμε ένα ιστορικό μυθιστόρημα του Βίκτορ Πάσκοφ. Για πρώτη φορά φτάνουμε την αγορά της Σουηδίας μετά από πολλά χρόνια, και για πρώτη φορά επίσης έχουμε τα παιδικά βιβλία που μεταφράζονται στα κροατικά και στα αλβανικά μετά από 60 χρόνια, και για πρώτη φορά μετάφραση για την Βραζιλία και την Ινδία, την περιοχή των Ταμίλ. Αυτές είναι οι πληροφορίες που ήθελα να μοιραστώ μαζί σας. Ήθελα να σας δείξω πόσα βιβλία εκδίδουμε, ποια είναι τα ποσοστά, τα νούμερα ετησίως. Αυτές είναι οι πηγές που μπορείτε να επισκεφτείτε για να βρείτε όλα τα στοιχεία που σας είπα μέχρι τώρα. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Θα ήθελα να πω κάτι που θα αποτελεί γέφυρα για την επόμενη παρουσίαση που αφορά τα παιδικά βιβλία. Ένα από τα μεγαλύτερα βραβεία μας είναι το βραβείο Κωνσταντίν Κωνσταντίνοφ για την παιδική λογοτεχνία. Πρόκειται για ένα φεστιβάλ παιδικών βιβλίων. Είναι το καλύτερο βραβείο μας για την παιδική λογοτεχνία, όπως σας είπα. Έχουμε και το βραβείο Περότο, αλλά το Κωνσταντίν Κωνσταντίνοφ, αυτό το βραβείο είναι αφιερωμένο μόνο στα παιδικά βιβλία, στην παιδική λογοτεχνία. Αυτό είναι το μήνυμά μου προς εσάς. Δείτε όλα αυτά τα βραβεία, γιατί είναι πολύ σημαντικά, γιατί σας φέρνουν κοντά σας τα καλύτερα βιβλία. Και φυσικά οι μεταφραστές μας είναι οι πρεσβευτές της εθνικής λογοτεχνίας μας. Είμαστε περήφανοι για αυτούς, τους ευγνωμονούμε. Η Ρενάτο Πέρες Βάσκες είπε κάποτε ότι υπάρχουν πολύ εξωτικοί τρόποι να αυτοκτονήσεις, και το να βρεις έναν μεταφραστή από τα βουλγαρικά είναι κάτι τέτοιο. Αλλά αυτό υπόθηκε πριν 15 χρόνια. Αλλά τώρα τα πράγματα έχουν αλλάξει. Υπάρχουν πολλά βραβεία και τώρα με τη Ρενέ Καραμπές, που είναι υποψήφια για το Booker International. Θα περιμένουμε στις 19 Μαΐου να δούμε τι θα γίνει, καθώς επίσης και πολλοί άλλοι συγγραφείς στη Βουλγαρία κάνουν καταπληκτική δουλειά. Μπορείτε να τους συναντήσετε. Σας προσκαλούμε να έρθετε στο περίπτερό μας, να μας επισκεφτείτε και να μας γνωρίσετε. Θα ήθελα να ευχαριστήσω προσωπικά τον κύριο Μπακουνάκη, την Κέλλη, τον Παναγιώτη από το Ελληνικό Ίδρυμα Βιβλίου, γιατί όλα αυτά είναι ένα όνειρο για μένα. Σας ευχαριστώ θερμά για την προσοχή σας. Και επισκεφτείτε τη Βουλγαρία φυσικά. Σας προσκαλούμε.